Δώσε, μην κολώνεις! Καταγράφεσαι! Δώσ' το! Μην κόψεις, έφυγες! Τέλειο! Πάμε, Μιχάλη! Δώσ' το! Τέλειο! Μίτσο, έλα το άλμα! Μαλάκα! Δεν σκιέρ μιας μέρας! Μιας μέρας σκιέρ, παιδιά! Το πιστέψετε? Τώρα είναι μαλακό το χιόνι εδώ και κολλάει, πρόσεχε! Μαλάκα 3 φορές τον Άρη έκανε, κατέβηκε και Ανατολική. Πρώτη μέρα, φυλάκια. Και με καρβάρισμα, όχι μαλακή.